Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πως ελπίζω να είστε όλοι μάλλον καλά και στο σημερινό βίντεο θα δείξω τι υπάρχει μέσα στο κινητό μου, εφαρμογές κτλ. Λοιπόν, και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, εδώ πέρα πρώτα βλέπουμε ένα widget που έχει Apple που είναι σε ροζ χάρτες, καταλάβατε. Φωτογραφίες, κάμερα, mail, σημειώσεις, εδώ πέρα λέω τις σημειώσεις, FaceTime, ημερολόγιο, υπομνήσεις, ρυθμίσεις, Nike, Τώρα βλέπουμε CapCut που κάνω τα βίντεο, καιρός, έβρεση συσκευής, συντομεύσεις, IKEA που έχω μέσα κάποτε επαφές, αρχεία, μετοχές που είναι κάτι με λεφτά, μετάφραση, βιβλία, iTunes Store, Apple Watch που δεν έχω, Watch και καλά, δεν φορτώνουν, τέλος πάντων. Συμβουλές, βοηθήματα που είναι εδώ και αριθμό μηχανή. Ωραία. Πηξίδα, μέτρηση και μαγνητόφωνο. Mi Fitness που είναι για το ρολόι της Xiaomi. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει σήμερα, γι' αυτό δεν έχει τίποτα. Google, YouTube, Instagram, MySeU, Big Bang, PlayStation App, Xbox App, Viber και Snapchat που δεν το χρησιμοποιώ σχεδόν καθόλου, μόνο για τα μηνύματα. Spotify, εδώ πέρα βλέπουμε κάποια widget, Spotify και ρολόι. Εδώ πέρα από κάτω είναι το Spotify. Παιχνίδι εδώ πέρα Boho Pro, ας δείξω το αμέσως τώρα τι είναι. Εδώ πέρα κάτι σαν το Fall Guys, Stumble Guys όπως θέλετε πείτε εδώ, που παίζεις είναι επίσταση και μπορείς να παίξεις και online και offline. Okay. Μετά είναι το Brawl Stars, το καλύτερο παιχνίδι, FC Mobile και επίσης το καλύτερο παιχνίδι. Food Card, φτιάχνεις δικές σου κάρτες, οπότε μπορείς να το ονομάσεις. Μπάμπης, Καραμητρόπουλος, Ντολμαδάκια. Και φυσικά αυτή η κάρτα είναι 100 rating, αλλά δεν φαίνεται. Τέλος πάντων. Και εδώ πέρα είναι το Wallcraft. Είναι μια εφαρμογή που από εκεί κατεβάζω τα wallpapers. Εδώ πέρα έχει τα πάντα, φίλε, ότι μπορείς να φανταστείς. Εδώ. Αυτά εδώ πέρα είναι κάποια λεφτάκια καλά που βάζει για να πάρει συγκεκριμένα wallpaper. Αλλά τα πιο πολλά είναι δωρεάν. Εδώ, λέω wallpaper, κατεβάζω εδώ και τώρα. Μπρα. Εδώ πέρα είναι Ολυμπιακός FC, μια εφαρμογή που λέει τα νέα μεταγραφές του Ολυμπιακού και τα λοιπά. Τα Discord που θα το χρησιμοποιώ πολύ. Volt, TikTok, YouTube Studio που δείχνει τα πράγματα του καναλιού. Λοιπόν, κάντε εγγραφή παιδιά γιατί έχουμε 0 εγγραφές και έχετε τα 3 βίντεο. Δείτε τα, σας παρακαλώ. Μετά εδώ πέρα βλέπετε 2 εφαρμογές, δηλαδή πλαίσιο και Apple που δεν είναι εφαρμογές. Ας δείξω τι είναι. Μένετε στο Safari, γίνεται και στα Android αλλά με μια διαφορετική μέθοδο και πείτε ότι θέλετε το public, δεν ξέρω αν έχει. Και αφού μπείτε στο public πατάτε εδώ κάτω που είναι κοινοποιεί, πιο κάτω εδώ λέει προσθήκη στην οθόνη αφετηρίας, πατάτε, δεν πειράζει τίποτα από εδώ και απλά πατάτε προσθήκη και πέρα public. Και τώρα πάμε να δούμε τι υπάρχει από κάτω. Το τηλέφωνο, ξέρετε τι είναι, Safari, μηνύματα και iTunes. Και φυσικά wallpaper, Cristiano Ronaldo Sweet. Λοιπόν guys, αυτό ήταν βίντεο που σας άρεσε, κάντε like με εγγραφή. Και εδώ πέρα στο G-Search81 IRL, εδώ πέρα καταλαβαίνουμε πάντα σχεδόν κάθε μέρα από 2 βιντεάκια. Και στο άλλο G-Search81 Gaming κανάλι, κάντε παντού εγγραφή. Αυτά από μένα και εμείς θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.